Ήρθα τις προάλλες και πήρα από σας και έφαγα. Και τώρα μετά από 2 μέρες έχω γαστρεντερίτιδα και πυρετό. Σας το λέω απλά ότι... Ντονέρ. Ναι, ας πήρα ντονέρ προχθές. Πήρα ένα ντονέρ προχθές. Και από τότε έχω γαστρεντερίτιδα και πυρετό πυρετό. Έτσι είπαν και οι γιατροί. Ναι, τέλος πάντων, απλά σας το λέω. Επειδή μου είπαν κάποιοι γνωστοί ότι μπορώ να περάσω από εκεί πέρα, καθαρίστε. Σας το λέω απλά να το ξέρετε, να το καθαρίσετε, γιατί δεν γίνεται αυτό το πράγμα. Τώρα είμαι 38 πυρετό και χέζω όλη μέρα εξαιτίας αυτής της παραδαρακιάς που είχα. Μας πήραξαν οι γάτες. Λοιπόν, σας το λέω να καθαρίστε μέχρι να γίνω μικρό και το μέρα. Εντάξει, γεια σας. Άντε και γαμίσου κιόλας.